Γεια σας παιδιά, Χριστίδης εδώ. Είμαι εδώ με τον καλό φίλο τον Αλέξανδρο. Πόσα τζίδι. Αυτό πάει YouTube όμως, πες. Είπαμε σήμερα vlog και παγκόσμιο καθημερινά. Κάτσε κάτω, πού πας? Διαβάζουμε μαθηματικά όπως βλέπετε. Πολύ ωραίο, εγώ το έκανα αυτό. Κάτσε, δεν φαίνεται τίποτα. Όχι, φαίνεται, εντάξει. Προσπάθησε να μην είσαι κάτω από το φως. Εδώ φαίνονται τα μαθηματικά. Και τώρα δώσε ένα φυλάκι. Δώσε φυλάκι. Συνεχίζουμε. Άρχισε. Λοιπόν, αυτός είναι ο Αλέξανδρος Πρωτοτζή. Είμαι σπίτι του, διαβάζουμε μαθηματικά γιατί έχουμε Δευτέρα πάμε εκδρομή. Οπότε τα έχουμε όλα σήμερα από τώρα. Γεια γάμα το μάνα σου. Και θα. Και τι άλλο. Είπαμε vlog στο parkour. Parkour ξέρω να κάνω. Parkour ξέρει αυτό. Καλά, ας με κορυδεύει. Θα δει. Και καλά και αυτός parkour κάνει. 3 χρόνια κάνει. 3 χρόνια κάνει σύλλογο. Λέω ότι και parkour μου ανεβάζουμε games να παίζω πολύ γιατί πλέον μου ξέρετε δεν είναι καλό. Ναι, Alex from Sky είναι κεφαλαία. Το λέμε στο YouTube. Κάθε Παρασκευή live. Έχω να δεις τα βίντεο, θα φτιάξω βίντεο λογικά, θα το λέω. Ποτέ δεν έχει ανεβάσει, έχει ανεβάσει εδώ και 3 μήνες. Οπότε θα κάνω μόνο live στις Παρασκευές και λογικά θα κάνω και κάποια άλλη μέρα. Ποτέ ψέματα λίγα, εγώ δεν είναι εδώ. Θα παίζω LOL και μπορεί να πεις και LOL. Και μαστείας. Λοιπόν, αυτά που σήμερα, αύριο θα ανεβάσω parkour βίντεο στη Θεσσαλονίκη που κάνω. Κάνω 3 χρόνια ξέρω καλά. Θεσσαλονίκη. Τη Δευτέρα θα ανεβάσω ξανά parkour και την Τρίτη θα κάνω vlog περίπου. Τετάρτη μπορεί να έρθω στο φίλο μου εδώ τον Αλέξανδρο ξανά. Ή όχι Τετάρτη, Κυριακή μπορεί να έρθω. Θα κάνουμε ένα game video. Game video θα κάνουμε με αυτόν εδώ. Θα κάνουμε game video. Ποιο θα παίξουμε, GTA. GTA μπορεί, ναι. Οπότε είπαμε games θα παίζω συνέχεια. Οπότε αυτά από σήμερα. And as always, stay awesome.